Κυρίες και κύριοι, είμαστε στην όχι τόσο ευχάριστη θέση να είμαστε μετά από δύο πολύ δυνατά πάνελ του 10ου Export Summit, αλλά θέλω να πιστεύω ότι πλέον εκφράζοντας τον παραγωγικό ιστό θα μπορέσουμε να κρατήσουμε το ενδιαφέρον σας. Το πάνελ θα τρέξει γρήγορα και σε ιδιωτικο-οικονομικούς ρυθμούς, θα έλεγα. Θα είμαστε πολύ συγκεκριμένοι και πολύ γρήγοροι στο να προσθέσουμε αξία σε αυτό το εξαιρετικό συνέδριο. Θα ξεκινήσω λοιπόν από τον κύριο Δρόσο, Production Manager της Japan Tobacco International. Κύριε Δρόσο, συμπληρώνονται 6 χρόνια από την εξαγορά της ΕΚΑΠ, Αύγουστος του 2018. Σε τι αφορά η επένδυση έως τώρα και πώς την αξιολογείτε? Καταρχήν να ευχαριστήσω το ΣΕΒΕ για την ευκαιρία που μας δίνει να βρεθούμε σε αυτό το πάνελ και να παρουσιάσουμε αυτά που έχουν συμβεί τα τελευταία 6 χρόνια στην εταιρεία μας. Με το ΣΕΒΕ έχουμε μια παλιά συνεργασία. Μπορώ να πω ότι τώρα μπορώ να εκπροσωπήσω μια εταιρεία που είναι με καθαρά εξαγωγικό χαρακτήρα και γι' αυτό είμαι και στην ευχάριστη θέση να το κάνουμε αυτό σήμερα. Η ΣΕΚΑΠ ιδρύθηκε το 1975, οπότε του χρόνου θα έχουμε την ευκαιρία να γιορτάσουμε τα 50 της χρόνια και μπορούμε να πούμε ότι έφτασε μετά από 50 χρόνια να είναι στη χρυσή της εποχή με την εξαγορά της JTI και με όλες τις επενδύσεις που έχουν γίνει στην εταιρεία τα τελευταία χρόνια. Να αναφέρω μόνο ότι μετά την εξαγορά στα 6-7 χρόνια ανανεώθηκε όλος ο εξοπλισμός της εταιρείας, όλος ο μηχανολογικός εξοπλισμός, ο παραγωγικός μηχανισμός, όπως επίσης αναβαθμίστηκαν και οι εγκαταστάσεις της εταιρείας, οι κτηριακές και ο μηχανισμός, ουσιαστικά ο υποστηρικτικός, τα building and utilities. Αυτό έδωσε μια αύξηση 70% της παραγωγικότητας της εταιρείας, η οποία ευτυχώς διοχετεύτηκε στην σωστή πορεία και είμαστε στην ευχάριστη θέση σήμερα να εξάγουμε το 70% της παραγωγής μας. Σε κάπου ήταν μια ισοστρεφής εταιρεία, επιτυχημένη για πάρα πολλά χρόνια, αλλά γενικά στην ελληνική αγορά. Εσωστρεφής είπατε. Πουλούσε κυρίως στην Ελλάδα, δηλαδή. Ήταν ισοστρεφής το 90% της παραγωγής, διοχετεύοντας στην Ελλάδα, με γνωστές μάρκες που τις ξέρει ο κόσμος, το GR, το BF και το Cooper. Και αυτή τη στιγμή μπορούμε να πούμε ότι έχουμε γίνει μια εταιρεία με δυνατό εξαγωγικό χαρακτήρα. Εξάγουμε σε 8 χώρες. Μειώθηκε ο τζίρος στην Ελλάδα? Όχι, δεν έχει μειωθεί ο τζίρος στην Ελλάδα. Αυξήθηκε στο εξωτερικό. Σωστά. Το εργοστάσιο της ΣΕΚΑΠ μετά τις επενδύσεις που έγιναν από την JTI ουσιαστικά έχει μπει στον παγκόσμιο χάρτη, άρα παράγει για πολλές χώρες και είναι ένα κομμάτι μιας μεγάλης εφοδιαστικής αλυσίδας που παράγει για την Ελλάδα, για την Ισπανία, την Ιταλία, την Πορτογαλία, χώρες της Μπενελούξ, για την Αυστρία. Η τεχνολογία που χρησιμοποιείται είναι η παγκόσμια τεχνολογία της JTI, δηλαδή μιλάμε για ένα εργοστάσιο το οποίο θα το δούμε παρόμοιο σε άλλες χώρες του κόσμου ή υπάρχει κάποια ιδιαιτερότητα, δηλαδή έχετε προσθέσει κάποιο ελληνικό added value σε αυτή την παραγωγική εγκατάσταση ή όχι? Επειδή είμαστε μέρος μιας πολυεθνικής, οι εγκαταστάσεις και η ποιότητα παραγωγής και οι μονάδες παραγωγής είναι στα διεθνή στάνταρ που έχει η JTI σε όλες τις χώρες του κόσμου, από την Ιαπωνία μέχρι την Αμερική. Το added value που μπορούμε να πούμε ότι προσθέτουμε σε αυτή την εταιρεία είναι ο Έλληνας, είναι ο ανθρώπινος παράγοντας και μπορούμε να πούμε ότι έχουμε πετύχει αξιοθαύμαστα αποτελέσματα τόσο σε θέματα ποιότητας όσο και σε θέματα παραγωγικότητας. Οπότε και το πιο σημαντικό πάνω από όλα αυτά είναι επενδύοντας στον άνθρωπο και με όρους βιωσιμότητας. Αυτά τα δύο τελευταία μας κάνουν ιδιαίτερα χαρούμενους γιατί δεν έχουμε πετύχει όλα αυτά τα πράγματα με οποιοδήποτε κόστος. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Σέκο Κουγιμτζιάν, Executive Director, Sales and Business Development, ICAP CRIF. Όπως είναι γνωστό λοιπόν πλέον, η ICAP CRIF αποτελεί πλέον μέλος του Διεθνούς Ομίλου CRIF. Θα μπορούσατε να μας μιλήσετε για την επένδυση αυτή, τις θετικές επιπτώσεις και τις προοπτικές που ανοίγονται για την εταιρεία σας? Ναι, καταρχήν να ευχαριστήσω και εγώ το ΣΕΒΕ για την πρόσκληση και θα σας μιλήσω για το εγχείρημα ICAP CRIF. Όπως γνωρίζετε ήδη, η ICAP CRIF από το Δεκέμβριο του 2021 έχει ενταχθεί και είναι μέλος του Διεθνούς Ομίλου CRIF, μιας ιταλικής εταιρείας με παρουσία σε 4 υπήρους και σε περισσότερες από 37 χώρες.
Αυτή λοιπόν η εξαγορά της ICAP από την CRIF ουσιαστικά αποτέλεσε μια στρατηγική κίνηση. Αφορά μια περιοχή 4 κρατών, γιατί η ICAP CRIF είναι περιφερειακή, θα έλεγα, περιφερειακός οργανισμός που καλύπτει την Ελλάδα, την Κύπρο, τη Ρουμανία και τη Βουλγαρία και μας δίνει τη δυνατότητα να αξιοποιήσουμε πλήρως την τεχνογνωσία και την καινοτομία στον τομέα των Credit και Business Information Systems και των ψηφιακών λύσεων που διαθέτει αυτή τη στιγμή η CRIF. Με την εξαγορά αυτή ουσιαστικά γίναμε μέλος ενός ομίλου που σήμερα έχει περισσότερες από 10.000 χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς ως πελάτες, 600 ασφαλιστικές εταιρείες και περισσότερο από 100.000 επιχειρήσεις. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε και εμείς πρόσβαση στην παγκόσμια αγορά σε διεθνείς πελάτες. Τώρα, επιγραμματικά να σας πω ότι αν θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για επιπτώσεις και ωφέλη, θα έλεγα πολύ απλά ότι ήδη ενισχύουμε με αυτόν τον τρόπο την ηγετική μας θέση στην περιφερειακή αυτή αγορά των χωρών που σας ανέφερα. Δεύτερον, ότι οι υπηρεσίες οι οποίες είχαμε στο Business Information και στα Credit Risk Solution αναβαθμίζονται με την ενσωμάτωση καινοτόμων υπηρεσιών της CRIF. Μέσα από πρόσβαση σε προηγμένες τεχνολογικές υποδομές και λύσεις της CRIF μπορούμε να επεκτείνουμε, και το έχουμε ήδη κάνει, το χαρτοφυλάκιο των υπηρεσιών μας σε νέους τομείς όπως είναι το Open Banking και τα ψηφιακά εργαλεία ανάλυσης. Επίσης, να σας πω ότι η CRIF διακρίνεται για την καινοτομία, αν δείτε κι εσείς την παρακολουθήσετε, και την ψηφιακή της τεχνολογία και μας επιτρέπει να επενδύσουμε σε νέες λύσεις όπως είναι οι λύσεις AI-Driven Analytics και Data-Driven Consulting Services. Επίσης, θα μπορούσα να πω ότι μέσα από αυτή τη συνέργεια μπορούμε να βελτιώσουμε τη διαχείριση κινδύνου και την εμπορική απόδοση των πελατών μας, προσφέροντας ευφιέστερες λύσεις βασισμένες σε δεδομένα. Και 3, θα έλεγα, αναφορές μόνο σε προοπτικές. Είναι κατανοητό ότι σε μια τέτοια περίπτωση μιας εξαγοράς, μιας στρατηγικής επένδυσης όπως είναι η επένδυση της CRIF στην ICAP, αυτό μας δίνει ουσιαστικά νέες προοπτικές όσον αφορά την επέκτασή μας σε νέες και καινοτόμες αγορές, την επένδυση σε ανθρώπινο δυναμικό, αλλά και στην επιτάχυση της ψηφιακής μετασχηματιστικής μας διαδικασίας, αυτό που λέμε digital transformation, λόγω του γεγονότος ότι η CRIF με τις ψηφιακές λύσεις τις οποίες έχει, βοηθάει και εμάς το να προσφέρουμε πιο γρήγορες και αποτελεσματικές υπηρεσίες στους πελάτες μας. Εξαιρετικά, θα μας πείτε μετά πώς θα βοηθήσετε για τους εξαγωγείς. Κωνσταντίνος Κωνσταντινίδης, CEO Pelopac και President ATE Cluster. Όλοι οι ωραίοι τίτλοι. Λοιπόν. Εκπροσωπώ σήμερα το κλάστερ, έτσι θα τον τίτλο. Ναι, αλλά πρέπει να μας πείτε όμως και γιατί πρέπει να έχουμε ένα κλάστερ αγροδιατροφής, ποιος είναι ο ουσιαστικός ρόλος του κλάστερ και τι αναζητά και μια βιομηχανία τροφίμων ως μέλος του κλάστερ. Θα πω ότι αναφέρθηκαν πιο νωρίς από διάφορους. Στην Ελλάδα δεν μπορούμε να συνεργαστούμε μεταξύ μας. Η καινοτομία είναι καθοριστικός παράγοντας για την επιβίωση και την περαιτέρω ανάπτυξη της Ευρώπης. Να ταιριάξουμε την εκπαίδευση με τις επιχειρήσεις. Όχι ότι με το κλάστερ μας τα απαντάμε όλα αυτά, αλλά ο στόχος μας και το όραμα είναι να τα επηρεάσουμε. Τι είναι τα clusters? Τα clusters είναι ένας θεσμός που έχει αναπτυχθεί για την συνεργασία σε έναν κλάδο με βάση το μοντέλο του τριπλού έλικα. Τι είναι ο τριπλός έλικας? Η συνεργασία μεταξύ επιχειρήσεων, έρευνας και του κράτους για την καινοτομία. Το κλάστερ είναι ένα ευέλικτο σχήμα, δεν απαιτεί σημαντική επένδυση και επιτρέπει, όντας σαν όχημα, τις συνέργειες μεταξύ των μελών και με άλλους συνεργασία με άλλα μέλη και μείωση του ρίσκου στις επιμέρους δράσεις. Συμμετέχουν επιχειρήσεις του κλάδου, τα ερευνητικά κέντρα, το οικοσύστημα των start-up και άλλων φορέων υποστηρίζεται από το κράτος κατά περίπτωση μέσω των φορέων και δράσεων ανάπτυξης. Ο στόχος, όπως είπα, κυρίως είναι η ανάπτυξη της καινοτομίας και η βελτίωση της ανταγωνιστικότητας του κλάδου και των συμμετεχόντων. Υπάρχουν πολύ σημαντικά παραδείγματα διεθνώς,
το Food Valley, το οποίο είναι στημένο δίπλα στο ένα από τα κορυφαία πανεπιστήμια στο χώρο της αγροτεχνολογίας του Wageningen στην Ολλανδία, το Beyond Food Cluster στη Δανία, που έχει κύριο συμμετέχοντα την Άρλα. Ποιοι συμμετέχουμε στο ΑΤΕ Cluster? Ιδρυθήκαμε τον Μάιο του 2020 με πρωτοβουλία του ΣΕΒΕ, αφενός για να, με βάση ένα πρόγραμμα της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, κορυφαίες επιχειρήσεις αγροδιατροφής της περιφέρειάς μας, ο ΣΕΒΕ, ο Σύνδεσμος Εξαγωγέων, που ήταν και δική του πρωτοβουλία, το Ινστιτούτο Εφαρμοσμένων Βιοεπιστημών του ΕΚΕΤΑ, που είναι και ο ερευνητικός partner στο κλάστερ, το Ελληνοϊταλικό Επιμελητήριο και η Αμερικανική Γεωργική Σχολή. Τι γυρεύει κανένας? Το όραμά μας είναι να γίνουμε καταλήτης ανάπτυξης και σημείο αναφοράς, διευκολύνοντας τις σχέσεις και συνέργειες μεταξύ των μελών μας, προσφέροντας μια πλατφόρμα που φέρνει κοντά τις επιχειρήσεις και την έρευνα. Στις συνέργειες, να πω παραδείγματος χάρη, προχθές είχαμε μια εκδήλωση του κλάστερ που αφορούσε την κυβερνοασφάλεια. Ένα θέμα που αφορά όλους μας, πόσο μάλλον που η ασφάλεια τροφίμων είναι ένας καθοριστικός παράγοντας του κλάδου μας. Έχουμε κάνει πολλές και συνεχίζουμε να κάνουμε και να διευρύνουμε και το εύρος και το βάθος επαφών επιχειρήσεων με τους ερευνητικούς φορείς, τα πανεπιστήμια και τα κέντρα. Είναι όχημα καινοτομίας σε εγχώρια και ευρωπαϊκά χρηματοδοτούμενα έργα. Κυρίως το κλάστερ μας πλέον συμμετέχει σε ευρωπαϊκά έργα που εστιάζουν στις πρόσφατες παγκόσμιες τάσεις της αγροδιατροφής. Είναι ένα εργαλείο διεθνούς δικτύωσης μέσω των αντίστοιχων κλάστερς, γιατί σε αυτά τα έργα συμμετέχουμε μαζί με τα κορυφαία άλλα κλάστερς της Ευρώπης. Φορέας προώθησης στο εξωτερικό μέσω κοινών δράσεων, συμμετοχή σε μια ομάδα συναφών επιχειρήσεων και άμαση πρόσβαση μέσω του δικτύου των κλάστερ στις επιχειρήσεις της Ευρώπης. Επίσης, πιθανώς είναι και ένα όχημα για ευκαιρίες χρηματοδότησης καινοτόμων δράσεων. Όπως είπα, αυτή τη στιγμή επικεντρωνόμαστε στις ευρωπαϊκές δράσεις. Κύριε, ευχαριστώ. Περνάμε στον κύριο Απόστολο Τουραλιά, Chairman of the Board of Directors, Ελληνική Ένωση Παραγωγών Υδατοκαλλιέργειας. Ελοπή, τι επιδίωκαν τα μέλη της Ελληνικής Οργάνωσης Παραγωγών Υδατοκαλλιέργειας όταν το 2006 επένδυαν στη δημιουργία της Οργάνωσης Παραγωγών? Ποιοι είναι οι στόχοι που έχουν μέχρι σήμερα επιτευχθεί, κύριε Τουραλιά? Καταρχήν είναι το 2016. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Όταν μιλάμε για την ελληνική υδατοκαλλιέργεια και κυρίως για την ελληνική ίχθυοκαλλιέργεια, αναφερόμαστε σε ένα κλάδο που αφορά καθαρά τον πρωτογενή τομέα, με έντονο εξαγωγικό χαρακτήρα. Το 80% της παραγωγής που παράγεται στην Ελλάδα εξάγεται σε χώρες τόσο της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο και σε τρίτες χώρες. Όταν λοιπόν το 2016 πήραμε την απόφαση να φτιάξουμε την οργάνωση παραγωγών, που είναι μια οργάνωση παραγωγών μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, σε ένα περιβάλλον στο οποίο στον κλάδο περίπου το 70% της παραγωγής συσσωρεύεται σε 4 εταιρείες, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχουν άλλες 55 εταιρείες που δραστηριοποιούνται. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι έχουμε ένα πολύ ευρύ φάσμα που ακουμπάει από πολύ μεγάλες εταιρείες μέχρι οικογενειακές επιχειρήσεις. Όταν λοιπόν πήραμε την απόφαση για αυτό το εγχείρημα, ξέραμε ότι είναι πρωτοποριακό, αλλά ότι είναι και πολύ δύσκολο. Θα έπρεπε να συστήσουμε μια εταιρεία μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, η οποία θα λειτουργούσε καθαρά με ιδιωτικονομικά κριτήρια και ουσιαστικά τα μέλη της, οι μέτοχοι, θα ήταν όλοι ανταγωνιστές μεταξύ τους. Πουλάμε τα ίδια προϊόντα σχεδόν στις ίδιες αγορές. Θα έπρεπε επίσης να καλύψουμε όλο το φάσμα των εταιριών του κλάδου, γιατί όσο ανέφερα προηγουμένως, υπάρχει μια πασπερμία στο επίπεδο του μεγέθους των εταιριών. Και βέβαια, έπρεπε να πιστούμε μεταξύ μας ότι πρέπει να βάλουμε και λεφτά. Γιατί στην Ελλάδα πολλές φορές έχουμε όραμα, έχουμε vision, έχουμε mission, έχουμε τα πάντα. Αλλά στο τέλος, όταν φτάνει η ώρα στο ταμείο ότι πρέπει να βάλουμε και λεφτά για κάποια πράγματα που εντός εισαγωγικών μπορεί να είναι και άειλα, εκεί υπάρχει δυσκολία. Καταφέραμε παρόλα αυτά
χάνοντας 2 χρόνια με τη γραφειοκρατία και τα προβλήματα που υπάρχουν στις ελληνικές παθογένειες, να ξεκινήσουμε το 2018 να εκτελούμε το πρόγραμμά μας. Καταφέραμε μέσα στην ΕΛΟΠΗ να υπάρχει εταιρεία που έχει κύκλο εργασιών 300 εκατομμύρια και παράλληλα να υπάρχει και μια εταιρεία η οποία κάνει κύκλο εργασιών 600.000. Άρα σημαίνει ότι ενωθήκαμε όλοι μαζί. Και βέβαια, στη λειτουργία μας μέχρι τώρα έχουμε ένα διοικητικό συμβούλιο το οποίο δεν εκλέγεται με αντίπαλες παρατάξεις ή οτιδήποτε άλλο, αλλά με κοινή ομοφωνία, όπως και αν δείτε οι αποφάσεις των διοικητικών μας συμβουλίων είναι σχεδόν ομόφωνες. Να δούμε για πόσο ακόμα, γιατί και κάποιοι άλλοι ήταν έτσι, αλλά μετά το χαλάσανε. Ναι. Ένας το χαλάνε. Για να δούμε. Πάντως, αυτό που είναι σημαντικό είναι να δούμε τι μας ένωσε. Ποια είναι η ατζέντα. Το πρώτο απ' όλα ήταν η εμπορική προώθηση του προϊόντος. Κυρίως στις αγορές του εξωτερικού, στις οποίες και δραστηριοποιούμαστε. Άρα, λοιπόν, έπρεπε να ισχυροποιήσουμε το brand name του ελληνικού ψαριού απέναντι στον ανταγωνισμό που κυρίως προέρχεται από την Τουρκία. Και θα έπρεπε, γι' αυτό ακριβώς το λόγο, προχωρήσαμε σε ένα ιδιωτικό σχήμα πιστοποίησης στο Fish from Greece, στο οποίο όλα μας τα μέλη είναι πιστοποιημένα με αυτό, έτσι ώστε να τεκμεριώνουμε ποιες είναι οι διαφοροποιήσεις του ελληνικού ψαριού στις αγορές του εξωτερικού απέναντι στον ανταγωνισμό. Το δεύτερο ήταν να αντιμετωπίσουμε κοινά, με κοινή φωνή, τα θεσμικά θέματα τα οποία υπάρχουν. Πολλές φορές, και το έχω συναντήσει και σε άλλους κλάδους, καταφερόμαστε κατά της πολιτείας και δικαίως για τις καθυστερήσεις, για την πολυνομία, για τον τρόπο που νομοθετεί, για τον τρόπο που παίρνει αποφάσεις. Αλλά πρέπει κάποια στιγμή να κάνουμε και την αυτοκριτική μας, αν σαν κλάδι έχουμε όραμα, έχουμε στρατηγική, έτσι ώστε στη διαβούλευση να μπορούμε αυτό να το περάσουμε. Έτσι ώστε να μην δημιουργούμε σύγχυση στην πολιτεία για τον τρόπο τον οποίο λύνει τα προβλήματα. Και το τελευταίο βέβαια ήταν στις εποχές που ζούμε, είναι πώς θα προωθούσαμε την περιβόητη βιώσιμη ανάπτυξη. Σε αυτό καταφέραμε να έχουμε καταστήσει πάρα πολλές συνεργασίες με τα ελληνικά πανεπιστήμια, με ερευνητικά ιδρύματα, έτσι ώστε να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε θέματα που ήταν κοινά για όλους μας και στο κομμάτι της παραγωγής, να μπορούμε να έχουμε καταστήσει, να είμαστε όλοι κοινωνοί σε best practice που πρέπει να ακολουθούμε, όπως επίσης και σε κοινούς κώδικες που έχουν πάρει και την έγκριση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσο αφορά το κομμάτι της ευζοίας των ψαριών μας, όσο αφορά το θέμα της υγιεινής και της ασφάλειας, όσο αφορά της υγείας των ψαριών μας, γιατί μιλάμε για ένα ζωντανό απόθεμα. Αυτό ήταν ουσιαστικά το story της ΕΛΟΠΗ. Τρέχουμε αυτή τη στιγμή 6 χρόνια και συνεχίζουμε να τρέχουμε και ελπίζουμε για πολλά χρόνια ακόμα όλο αυτό το project. Μέχρι στιγμής έχουμε επενδύσει 7,5 εκατομμύρια ευρώ στις δράσεις τις οποίες έχουμε κάνει. Και βέβαια έχουμε εκμεταλλευτεί στο έπακρο, θα έλεγα, τη δυνατότητα που έχουμε μέσα από το Ταμείο Αλιείας, γιατί το καλό με την ιχθυοκαλλιέργεια και την αλιεία είναι ότι έχει δικό της ταμείο, το Ταμείο Αλιείας. Ήδη για τη νέα προγραμματική περίοδο έχουμε ένα προπολογισμό στα 500 εκατομμύρια, το οποίο θα διδεθούν γι' αυτό. Άρα λοιπόν εκμεταλλευτήκαμε γι' αυτό, γιατί μπορούμε να έχουμε μια χρηματοδότηση, αφού πρώτα βέβαια επενδύσουμε, της τάξης του 75%. Ωραία, είναι πολύ σημαντικός τρόπος επένδυσης, ο οποίος επηρεάζει τις εξαγωγές, με συγκεκριμένα αποτελέσματα, τα οποία θα μας περιγράψετε σε λίγο. Ο κύριος Αθανάσιος Κακούδης, Διευθυντής Διεύθυνσης Προγραμμάτων ΚΕΠΑ ΑΝΕΜ. Με δεδομένο ότι έχουμε μπει για τα καλά στη νέα προγραμματική περίοδο 2021-2027 του ΕΣΠΑ και ακούμε παντού για ενισχύσεις προς επιχειρήσεις, ποια είναι η φυστάμενη κατάσταση και οι τάσεις σχετικά με τις δυνατότητες χρηματοδότησης επενδύσεων ή δράσεων εξαγωγικών επιχειρήσεων? Υπάρχουν καλές πρακτικές προγραμμάτων προηγούμενων προγραμματικών περιόδων που θα μπορούσαν να αποτελέσουν πιλότους για τα νέα αντίστοιχα προγράμματα? Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Αυτονόητες ευχαριστίες στο ΣΕΒΕ για την πρόσκληση να βρίσκουμε εδώ σήμερα. Πράγματι, ενώ είμαστε στη νέα προγραμματική περίοδο, δεν είναι τόσο νέα. Έτσι. Στην ουσία έχουμε διανύσει τη μισή διαδρομή, αλλά και αυτή είναι οπισθοβαρής, όπως είναι στην υλοποίηση, όπως ήταν και οι προηγούμενες περίοδοι. Έχουν βγει σημαντικά εμβληματικά προγράμματα, πραγματικά, και αναμένουμε στο μέλλον να βγουν και ακόμα περισσότερα. Έχει διαμορφωθεί η μορφολογία και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που χαρακτηρίζουν την περίοδο αυτή.
Θα μπορούσα να πω ότι, καταρχήν, έχουμε ένα καινούριο φρέσκο, ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα ενισχύσεων που ακολουθεί τις δράσεις σε όλα τα στάδια του κύκλου ζωής τους. Δεύτερον, βλέπουμε ότι βγαίνουν ευρύτερα, μεγαλύτερα, λιγότερα μεν, αλλά μεγαλύτερα προγράμματα τόσο σε budget όσο και σε target group που απευθύνονται αυτά. Άρα φεύγουμε από την κατάτμιση της πίτας σε πολύ μικρές και ακόμα μικρότερες και εξειδικευμένες δράσεις. Τρίτον, υπάρχει έμφαση, δίνεται έμφαση σε όλα τα προγράμματα στις μεγάλες προκλήσεις της εποχής, όπως είναι ο ψηφιακός εξυγχρονισμός και η καινοτομία, η πράσινη ανάπτυξη και η μείωση του ενεργειακού αποτυπώματος, η διεθνοποίηση και η ενίσχυση της εξωστρέφειας. Μένοντας στο τελευταίο, που αποτελεί και θέμα του συνεδρίου, θέλω να πω ότι προφανώς, λοιπόν, σε όλες αυτές τις δράσεις που βγαίνουν, τις πιο γενικές, ενισχύονται οι εξαγωγικές επιχειρήσεις. Μάλιστα, σε κάποιες δράσεις πριμοδοτούνται και όλας εξ αυτής της ιδιότητας, ότι είναι εξαγωγικές, και μπορούν μέσα από ένα πλέγμα δράσεων να ενισχύσουν τον εξυγχρονισμό τους, αλλά να ενισχύσουν και πιο soft ενέργειες που έχουν να κάνουν με την προβολή και την προώθηση, όπως είναι η συμμετοχή σε εκθέσεις, όπως είναι το branding, όπως είναι διαφήμιση σε social media, όπως είναι ο σχεδιασμός και η κατασκευή νέας συσκευασίας κτλ. Ωστόσο, ακόμα δεν έχουμε δει ένα εξειδικευμένο πρόγραμμα για τις εξαγωγικές επιχειρήσεις, για την εξωστρέφεια. Όπως υπήρχε επιτυχώς στην προηγούμενη περίοδο το επιχειρούμε έξω, το οποίο διοχέτευσε 20 εκατομμύρια ευρώ σε περίπου 700 εξαγωγικές επιχειρήσεις σε όλη τη χώρα. Ή αν ανατρέξουμε λίγο πιο πίσω, θα δούμε τα πολύ επιτυχημένα εξωστρέφεια 1 και εξωστρέφεια 2. Ωστόσο, και ύστερα από επικοινωνία που είχα και με τον πρόεδρο, τον κύριο Σιμεωνίδη, μου έχει πει ότι έχουν οριμάσει συνθήκες, έχουν προχωρήσει συζητήσεις και στο άμεσο διάστημα περιμένουμε ένα τέτοιο πρόγραμμα. Πολύ σημαντικό αυτό. Όντως, για να επενδύσουμε είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν και κατάλληλα κίνητρα. Εργαλεία. Υπάρχει συζήτηση περί ποια πρέπει να είναι αυτά, τι μορφή πρέπει να λαμβάνουν, αλλά θα το δούμε και αυτό στην δευτερολογία σας. Επειδή έχει καθυστερήσει κάπως το πάνελ, δεν θα κάνουμε 3 ερωτήσεις, θα συγχωνεύσουμε τις 3 ερωτήσεις σε 2. Οπότε, στον κύριο Δρόσο, θα ήθελα να μου πείτε, το εργοστάσιο της JTI βρίσκεται σε μια κρίσιμη για την Ελλάδα κριτική περιοχή. Ποια η σχέση της ΕΚΑΠ με την περιφέρεια, το αποτύπωμά της και τι σχεδιάζεται την επόμενη εξαετία της ΕΚΑΠ. Όντως, η Θράκη είναι ουσιαστικά ο τόπος που μας και η Ξάνθη το σπίτι μας. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που έχουμε επενδύσει σε μια περιοχή η οποία είναι αρκετά σημαντική για την Ελλάδα. Είμαστε αρκετά υπεύθυνοι για αυτή την επένδυση, γιατί γνωρίζουμε ότι είναι και μία από τις περιοχές που έχει μία από τους χαμηλότερους δείκτες ανάπτυξης στην Ευρώπη, οπότε αυτό μας κάνει πάρα πολύ πιο συγκεντρωμένους σε αυτό που κάνουμε. Ουσιαστικά προσφέρουμε σε αυτή την περιοχή ποιοτικές θέσεις εργασίας, με καλά αμοιβόμενες θέσεις και παράλληλα ενισχύουμε και την έμεση απασχόληση με τη δραστηριοποίηση της εταιρείας στον χώρο αυτό. Η DJTI έχει επενδύσει πάνω από $40 εκατομμύρια στην Θράκη, οπότε όλο αυτό έρχεται και τονώνει την τοπική οικονομία όπως και την τοπική κοινωνία. Για την τοπική κοινωνία μας είναι το ίδιο σημαντικό το να επενδύσουμε στην κοινωνία με διάφορες δράσεις και μπορώ να αναφέρω ένα παράδειγμα, το καινούριο σύστημα πυρανίχνευσης για το περιαστικό δάσος της Ξάνθης, το οποίο υπογράφηκε το μνημόνιο το Μάιο μεταξύ της GT Foundation και του Δήμου της Ξάνθης και του Υπουργείου Κλιματικής Κρίσης και Προστασίας του Πολίτη. Όλες αυτές οι δράσεις, αν λάβουμε υπόψη και το κομμάτι της εκπαίδευσης, όπου προσπαθούμε πλέον να τονώσουμε την εκπαίδευση των νέων ανθρώπων, να δημιουργήσουμε ένα talent pipeline, ώστε να τονωθεί το εργατικό δυναμικό που υπάρχει στην περιοχή, όχι μόνο για τις απαιτήσεις της JTI, αλλά και όλων των επιχειρήσεων που υπάρχουν στην περιοχή αυτή. Γι' αυτό έχουμε κάποιες δράσεις, όπως είναι δίνουμε θέσεις εργασίας για αποφύτους STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics. Προσκαλούμε στο εργοστάσιο φοιτητές από τα πανεπιστήμια. Έχουμε κάνει μια πάρα πολύ ωραία δράση
Με τον ΣΕΒ έχουμε φιλοξενήσει στις εγκαταστάσεις μας το πρόγραμμα για το Skill for Job που έχει υλοποιήσει για πρώτη φορά στην Θράκη. Μέσα σε όλα αυτά, φυσικά, ποτέ δεν ξεχνάμε τους καπνοκαλλιεργητές. Για μας είναι οι άνθρωποι που δουλεύουν για να παράξουν την πρώτη ύλη πάνω στο αντικείμενο που εργαζόμαστε. Οπότε η JTI έχει απορροφήσει το 2023 το 1 τρίτο της ελληνικής παραγωγής καπνών και έχει αυξήσει την απορρόφηση των καπνών κατά 50% από το 2020 μέχρι το 2023. Όλα αυτά, φυσικά, μας δίνουν το δικαίωμα να είμαστε πάρα πολύ αισιόδοξοι για το μέλλον. Αυτή τη στιγμή υλοποιούνται συνεχώς προγράμματα και επενδύσεις για τα επόμενα χρόνια που έρχονται. Αυτό φυσικά θα δώσει μία αύξηση της παραγωγικής δυνατότητας, αυξάνοντας την απόδοση, και αυτό θα μας οδηγήσει πραγματικά να είμαστε ένα εργοστάσιο το οποίο μπορεί να αυξήσει τις εξαγωγές και να δώσει κάτι παραπάνω στην ελληνική οικονομία. Πολύ ευχαριστά μηνύματα όλα αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη συμβολή σας και στην ανάπτυξη και στην απασχόληση και το ότι θα συνεχίσετε. Είναι κρίσιμο. Να προσθέσω φυσικά ότι όλα αυτά γίνονται με όρους βιωσιμότητας. Είναι, νομίζω, η κορονίδα σε όλες τις εργασίες που γίνονται στη ΣΕΚΑΠ και κυρίως η ανάπτυξη των εργαζομένων και η ασφάλεια των εργαζομένων. Κριτήριο και κορονίδα. Τα ίδια θα πει και για η ΚΑΠ, από ό,τι καταλαβαίνω, ο κ. Κουγιουμτζιάν. Πώς μπορεί η ΚΑΠ ΚΡΙΦ να υποστηρίξει τις επιχειρήσεις, ειδικά εδώ τις εξαγωγικές που έχουμε, στην προσπάθειά τους για ανέβρεση επενδυτών ή ευκαιριών για επενδύσεις? Και πείτε μας και δύο λόγια για το ESG σε σχέση με τις υπηρεσίες που παρέχετε. Ναι. Θα ήθελα να σας πω καταρχήν πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις. Ιδίως, ξέρετε, υπάρχουν επιχειρήσεις, επειδή το συνέδριο αφορά επενδύσεις, οι οποίες προσπαθούν να βρουν, είναι σε μια διαδικασία έβρεσης επενδυτή, αγοραστή. Εκεί, λοιπόν, εμείς σε αυτές τις επιχειρήσεις έχουμε ειδικές υπηρεσίες με τις οποίες μπορούμε να τις βοηθήσουμε. Θα αναφέρω τις αξιολογήσεις που μπορούμε να κάνουμε μέσω των Solicited Corporate Ratings. Όπως γνωρίζετε, η ICAP CRIF Ratings, που είναι μια ανεξάρτητη εταιρεία από τον Ιούλιο του 2024, στον όμιλό μας, είναι το μοναδικό CRA στην Ελλάδα και στα Βαλκάνια και ένα από όλα τα CRA του κόσμου, όπως είναι η Moody's. Άρα, εμείς μπορούμε να δώσουμε ratings σε επιχειρήσεις και με αυτά τα ratings να βοηθήσουμε έτσι ώστε να εντοπιστούν τα σημεία τα οποία χρήζουν βελτίωσης από τη πλευρά των επιχειρήσεων, με στοχευμένες παρεμβάσεις οι οποίες μπορούν να γίνουν για να κάνουν τις επιχειρήσεις πιο ελκυστικές προς τους επενδυτές. Επίσης, συμβουλευτικές υπηρεσίες και επιχειρηματική ανάλυση. Μέσα από διάφορες πλατφόρμες, τώρα δεν θέλω να φάω το χρόνο σας, μπορούμε λοιπόν να παρέχουμε πληροφορίες και υπηρεσίες που βοηθούν στην κερδοφορία και την αποτελεσματικότητα των επιχειρήσεων. Άρα, γίνονται πιο ελκυστικές. Συμμόρφωση και βιωσιμότητα. Και εδώ θα μπορούσα να πω ότι η αναμόρφωση με διεθνή πρότυπα και η ενσωμάτωση πρακτικών βιωσιμότητας είναι σημαντικοί παράγοντες και εκεί εμείς μπορούμε να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις έτσι ώστε να ενισχύσουν την επιχειρηματική τους ηθική και τις πράσινες πρακτικές. Επίσης, θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε επιχειρήσεις οι οποίες ψάχνουν ευκαιρίες, αναζητούν ευκαιρίες επέκτασης και σε επιχειρήσεις ή νέες αγορές. Υπάρχουν οι μελέτες της ICAP, κλαδικές ή ad hoc, που μελετάμε αγορές και προϊόντα και τα οποία είναι πολύ σημαντικά βοηθήματα προς τις επιχειρήσεις. Υπάρχουν όλα τα διεθνή δίκτυα στα οποία συμμετέχει η ICAP CRIF της Dun & Bradstreet και της CRIF, που μας δίνουν πολύ σημαντικές πληροφορίες στην αναζήτηση επενδυτών και συνεργασιών, είτε είναι το Finance Analytics, είτε είναι το Hoovers, είτε μπορώ να πω μια σειρά από τέτοιες πλατφόρμες. Υπάρχει η στρατηγική συμβουλευτική για επενδύσεις, όπου μπορούμε εκεί με συμβουλευτικές υπηρεσίες να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις προκειμένου να καταφέρουν να γίνουν ανταγωνιστικές και να μπορούν να ανέβουν κάποιο επίπεδο. Και όλες αυτές οι υπηρεσίες ουσιαστικά βοηθάνε σε τι? Βοηθάνε στην βελτίωση της ανταγωνιστικότητας, στη βελτίωση των εξαγωγών και στην ταχύτερη διεθνοποίησή τους. Θα κλείσω λοιπόν και με την ενότητα αυτή την οποία έχουμε ενοποιήσει ως θύματα του πολύ μακροσκελούς πρώτου πάνελ, το τρίτο πάνελ. Θα ήθελα να μιλήσω, ξέρετε, ζούμε στην εποχή του ESG. Όλος ο κόσμος μιλάει με το ESG. Αυτή την ορολογία την ακούσαμε ήδη σε όλα τα πάνελ από διάφορες οπτικές. Αυτές τις μέρες, όπως ξέρετε, γίνεται και στο Μπακού του Αζερβαϊτζάν το COP29,
για να καταλάβουμε, γιατί θέλω να το συνδέσω, γιατί συζητάμε για το ESG, αλλά δεν ξέρω τι κάνουμε. Γίνεται λοιπόν το Παγκόσμιο Συνέδριο για την κλιματική αλλαγή. Οι 4 πλέον ρυπογόνες χώρες δεν συμμετέχουν, όπως ξέρετε, και γίνονται διάφορες συμφωνίες που καμία σχέση δεν έχουν με το ESG, σε μια χώρα που καμία σχέση δεν έχει αν αξιολογηθεί με τα κριτήρια του ESG. Εμείς εδώ τι κάνουμε. Εμείς τι κάνουμε εδώ. Εμείς τι κάνουμε. Κοιτάξτε, εμείς το ESG για μας είναι πάρα πολύ ψηλή προτεραιότητα, όχι μόνο για μας, για την ICAP CRIF, αλλά για την ίδια την CRIF. Το ESG, σε λίγο, όπως βλέπετε, νομίζω ότι το αντιληφθήκατε, ότι θα είναι και κριτήριο για τις χρηματοδοτήσεις των επιχειρήσεων. Ήδη θα αντικαταστήσει το credit και θα λέμε πλέον ότι είναι credit rating, το οποίο θα έχει όμως στοιχεία κριτηρίων και ESG. Εμείς έχουμε αναπτύξει παγκοσμίως μία σουίτα, την οποία ονομάζουμε ESG Value Proposition. Είναι η σουίτα της CRIF. Έχει 3 περιοχές. Η πρώτη περιοχή είναι η περιοχή της πληροφόρησης, όπου εκεί υπάρχει το ερωτηματολόγιο και η πλατφόρμα Synesty, την οποία σίγουρα θα έχετε ακούσει, η οποία και επίσης είναι και ο αυτόματος μηχανισμός συλλογής δευτερογενών πληροφοριών, που λέγεται ESG Data Lake. Άρα, λοιπόν, η πρώτη περιοχή είναι η περιοχή της πληροφόρησης. Έχοντας τα δεδομένα, δηλαδή τις πληροφορίες, μεταβαίνουμε στην περιοχή της αξιολόγησης, όπου εκεί μπορούμε και παρέχουμε τα ESG ratings και scores, δηλαδή αξιολογούμε με βάση τα δεδομένα τις επιχειρήσεις με κριτήρια ESG. Επίσης, μπορούμε να σας δώσουμε rating για το physical risk, που έχει να κάνει τους φυσικούς κινδύνους, που αφορά φυσικούς κινδύνους επί των assets των εταιριών. Χρονικά κοντά είναι η Βαλένθια, γεωγραφικά κοντά είναι η Θεσσαλία, αν δούμε τι ακριβώς συνέβη εκεί. Και επίσης το transition risk, που αφορά το κίνδυνο που αντιμετωπίζει μια επιχείρηση στη διάρκεια μετάβασής της σε ESG στρατηγικές. Και όλα αυτά έρχονται και συμπληρώνονται με μια τρίτη περιοχή, που είναι η περιοχή της εκπαίδευσης, όπου μέσα από το Risk Training Institute, το οποίο έχουμε, εκπαιδεύουμε τα στελέχη με ειδικά σεμινάρια για ESG. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Και επίσης, σε αυτό έρχεται και το κομμάτι των συμβουλευτικών υπηρεσιών, που ερχόμαστε πλέον έχοντας το αποτύπωμα, έχοντας το αποτέλεσμα της αξιολόγησης επιχείρησης και το action plan, το οποίο βγήκε μέσα από αυτή την αξιολόγηση, να βοηθήσουμε συμβουλευτικά τις επιχειρήσεις να μπορέσουν να βελτιώσουν το αποτύπωμά τους. Και κλείνω, πολύ σύντομα, να σας πω 2 προτάσεις για την πλατφόρμα Synesty. Αυτή η πλατφόρμα, την οποία έχει αρχίσει και γίνεται ευρέως γνωστή και μάλιστα θα έλεγα έχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση στη Βόρεια Ελλάδα. Έχει σήμερα περισσότερο από 2.000 partners, επιχειρήσεις και τράπεζες σε όλο τον κόσμο, οι οποίες έχουν προσκαλέσει πάνω από 500.000 επιχειρήσεις για να αυτοαξιολογηθούν. Στη ΔΕ Ελλάδα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κοντεύουν κοντά στις 400 ελληνικές επιχειρήσεις που έχουν υπογράψει, συμβληθεί για να είναι partners και έχουν προσκαλέσει περίπου 40.000 ελληνικές επιχειρήσεις, προμηθευτές τους κυρίως, αλλά και πελάτες, για να αξιολογηθούν. Στη ΔΕ Κύπρο, πολύ ωραίο, πολύ ενδιαφέρον. Να πω και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Στη ΔΕ Κύπρο, που είναι μία από τις 4 χώρες της περιοχής τις οποίες έχουμε την ευθύνη, όλες οι τράπεζες, το τραπεζικό σύστημα της Κύπρου έχει υιοθετήσει σαν μοναδικό και επίσημο εργαλείο το ερωτηματολόγιο και την πλατφόρμα Synesty, και σήμερα λοιπόν όλες οι κυπριακές επιχειρήσεις είναι υποχρεωμένες να συμπληρώσουν την πλατφόρμα Synesty, να αυτοαξιολογηθούν προκειμένου να συνεχίσουν συνεργασίες με το τραπεζικό σύστημα της Κύπρου. Μπροστά η Κύπρη. Η ύπαρξη αυτών των υπηρεσιών, με τον συνεκτικό τρόπο με τον οποίο παρουσιάστηκαν, θα έλεγα ότι μας λύνει πολλά θέματα. Όλες αυτές οι νέες νομοθεσίες, όλα τα requirements, προσθέτουν λιθαράκια απαραίτητα, αλλά διαδικασιών στις εταιρείες. Οπότε υποθέτω ότι μπορούμε με εσάς εύκολα και γρήγορα να φτάσουμε και στην αυτοαξιολόγηση και στη διόρθωση και στη χρηματοδότηση τελικά. Ο κ. Κωνσταντινίδης θα το πάει γρήγορα. Ποια είναι η συμβολή του ΑΤΕ Cluster ως επιχειρηματικό τομέα
στο οικοσύστημα αγροδιατροφής και καινοτομίας και ποιες είναι οι προκλήσεις του κλάδου αγροδιατροφής και πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν. Ο κ. Κοζουμτζάν μίλησε για το ESG. Εμείς, οι επιχειρήσεις μας έχουν να κάνουν με την αγροτεχνολογία και την αγροδιατροφή, οπότε έχει άμεση σύνδεση με την πρωτογενή παραγωγή. Λοιπόν, εκεί η κλιματική αλλαγή παίζει τεράστιο ρόλο και βεβαίως και αντίστοιχα η μείωση της διαθεσιμότητας νερού, κάτι το οποίο χωρίς να δούμε καταστροφικά γεγονότα φέτος, το είδαμε σε πάρα πολλές παραγωγές. Συγχρόνως, άλλες προκλήσεις του κλάδου είναι οι γεωπολιτικές που δυσχεραίνουν την εφοδιαστική αλυσίδα, οι οικονομικές με την αύξηση του κόστους ενέργειας, οι κοινωνικές εξελίξεις, ειδικά η μεγάλη έλλειψη εργατών γης και εργαζόμενων στην μεταποίηση. Φυσικά λύσεις σε όλα αυτά δεν μπορούμε να δώσουμε άμεσα και εμείς δεν είμαστε ο παραγωγός της γνώσης. Αυτό που είμαστε όμως είναι φέρνοντας τις επιχειρήσεις κοντά στα ερευνητικά κέντρα και στα πανεπιστήμια να δώσουμε, να βρεθούν λύσεις μέσα από την τεχνολογία. Εμείς είμαστε ο καθοδηγητής. Είμαστε το σημείο που μαζεύει το τι κάνουν, τι ζητάνε οι επιχειρήσεις και επικοινωνεί αντίστοιχα με το τι κάνουν τα ερευνητικά και ακαδημαϊκά κέντρα. Έχουμε αναπτύξει αυτή τη σχέση τουλάχιστον με τα κέντρα της περιοχής μας. Δεν θα πω ότι έχουμε φτάσει στο σημείο να επηρεάσουμε το τι κάνουν στην εκπαίδευση, αλλά μακροπρόθεσμα και αυτός είναι ένας στόχος. Είμαστε διευκολυντής, facilitator, φέροντας σε επαφή αφενός τους ερευνητές και τις νεοφυείς επιχειρήσεις με τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις να δημιουργήσουν συνέργειες. Οι μεν μεγάλες επιχειρήσεις θέλουν λύσεις στα προβλήματά τους και οι ερευνητές και οι startups θέλουν την πρόσβαση στην αγορά. Επιπλέον, όπως ανέφερα και πριν, προάγουμε την διεθνή δικτύωση της επιχειρηματικότητας και της μεταφοράς της γνώσης, κυρίως κάνοντας κοινές δράσεις με την ερευνητική κοινότητα και με τους διεθνείς partners μας. Ένα ακόμα σημείο. Στην Θεσσαλονίκη έχει θεσμοθετηθεί στην Αλεξάνδρεια Ζώνη Καινοτομίας ο θύλακας υποδοχής καινοτόμων δραστηριοτήτων, το οποίο έχουμε θεωρήσει ότι είναι κάτι που μπορεί να προάγει αυτό το έργο και σαν αντικείμενο έχουμε αναπτύξει την στήριξη της Αλεξάνδρειας Ζώνης και του θύλακα στον σχεδιασμό του. Έχουμε την κρίσιμη μάζα των επιχειρήσεων που θα είναι σημαντικό. Μπορούμε να μεταφέρουμε βέλτιστες πρακτικές από τα συνεργαζόμενα κλάστερς και συμμετέχουμε κατά το δοκούν στον θύλακα και στην θερμοκοιτίδα που σχεδιάζεται να δημιουργηθεί. Τέλεια, είναι πολύ σημαντική για την περιοχή και την Ελλάδα η Αλεξάνδρεια Ζώνη Καινοτομίας και το κλάστερ μπορεί να βοηθήσει ουσιαστικά. Κύριε Τουραλιά, ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις στην ενίσχυση των επενδύσεων στο κλάδο της ελληνικής ηχθειοκαλλιέργειας και ποιο είναι το επενδυτικό κλίμα, υπάρχει αισιοδοξία για το μέλλον? Όσον αφορά τις προκλήσεις, παίζουμε σε μια εποχή εδώ για πολλά χρόνια που όταν θέλουμε να μιλήσουμε προβλήματα, τα αναφέρουμε σαν προκλήσεις. Είναι πιο εύβυχο αυτό. Ουσιαστικά για προβλήματα συζητάμε όμως. Αν θέλουμε λοιπόν να αναφερθώ στις προκλήσεις, χωρίς να πω ότι θα τις ιεραρχήσω κιόλας, το πιο σημαντικό από όλα για τον κλάδο είναι να ολοκληρωθεί ο χωροταξικός σχεδιασμός. Μιλάμε για ένα νομοθέτημα του 2011. Στην Ελλάδα πρέπει να φας 3-4 χρόνια για να περάσεις από τις αστάσεις που θα κατευθυνθούν στο Συμβούλιο της Επικρατείας από πολιτιστικούς, αθλητικούς και διάφορους άλλους συλλόγους. Άρα λοιπόν μπήκε σε εφαρμογή από το 2015. Σήμερα είμαστε το 2024 και η δημιουργία των λεγόμενων περιοχών οργανωμένης ανάπτυξης ηχθειοκαλλιέργειας από τις 22 περιοχές έχουμε πλέον προοδευτικά διατάγματα μόνο για τις 7. Το χωροταξικό της στην ελληνική ηχθειοκαλλιέργεια και νομίζω και σε άλλους κλάδους ακούστηκε και πριν, είναι κατεξοχήν αναπτυξιακό εργαλείο. Δεν είναι ένα εργαλείο που αφορά το περιβάλλον, τη χωροταξία. Είναι το κατεξοχήν αναπτυξιακό εργαλείο. Και για παράδειγμα, μπορώ να σου πω ότι σήμερα, επειδή έχουμε κάνει limited capacity που έχουμε από άδειες, έχουμε τι σημαίνει ότι
δεν μπορούν να επεκταθούν οι υφιστάμενες μονάδες, δεν μπορούν να δημιουργηθούν καινούργιες μονάδες και έτσι δεν μπορούν να μπουν και νέοι επιχειρηματίες στον κλάδο. Και πότε περιμένετε ότι θα ολοκληρωθεί αυτό? Κοιτάξτε, έχουμε ακόμα μία παράταση, πρέπει να ολοκληρωθεί μέχρι το 2026, αλλά όταν οι ρυθμοί από το 2015 και μετά, με διαφορετικές κυβερνήσεις, όταν έχουμε φτάσει στο να είμαστε το 2024 και να έχουμε πετύχει το 7 στο 22, δεν είμαι καθόλου αισιόδοξος. Ναι, Και αυτό πρέπει να το δούμε και σε επίπεδο. Θέλω να σας πω ότι πριν από 15 χρόνια η Τουρκία παρήγαγε σε τσίπουρα και λαβράκι 50.000 τόνους. Η Ελλάδα παρήγαγε 100.000 τόνους. Σήμερα οι Τούρκοι παράγουν 300.000 τόνους. Και εμείς είμαστε στους 120.000 τόνους. Ναι, η διαφορά ταχύτητας είναι πραγματικά φοβερή. Μας περάσανε σαν σταματημένους και το ίδιο έχει συμβεί σε πάρα πολλούς κλάδους της οικονομίας, γιατί δεν προχωράμε γρήγορα. Γιατί σας λέω για το χωροταξικό καταρχήν, ότι οι Τούρκοι, το κομμάτι του χωροταξικού, γιατί ήμουν σε επαφή μαζί τους, έλυσαν το κομμάτι του χωροταξικού μέσα σε 1,5 χρόνο. Έτσι. Άνθρωποι οι οποίοι η τεχνογνωσία την πήραν από την Ελλάδα όταν ελληνικές εταιρείες επενδύσαν στην Τουρκία και άνθρωποι που όταν στείναν νυχθειοκαλλιέργεια ήρθαν να έρθουν σε συνεργασία με τις ελληνικές υπηρεσίες για να αντιληφθούν πώς θα στήσουν το μοντέλο για την ανάπτυξη. Είναι χαρακτηριστικό. Άλλη πρόκληση? Σαφέστατα, όταν μιλάμε για ένα ζωικό απόθεμα το οποίο μεγαλώνει και ζει στη θάλασσα, η κλιματική αλλαγή είναι από τις μεγάλες προκλήσεις. Αναμένουμε αύξηση της θερμοκρασίας των νερών, διαφοροποίηση στο pH. Μιλάμε για φυσικά φαινόμενα που δεν τα είχαμε συνηθίσει στο παρελθόν και τα οποία μιλάμε για εγκαταστάσεις που βρίσκονται μέσα στη θάλασσα. Άρα εκεί προχωράμε ήδη για να βρούμε λύσεις και για τις παθογένειες που θα ασχοληθούν στο κομμάτι του ζωικού πληθυσμού, αλλά και θέματα σε συνεργασία με τις ασφάλειες για τον τρόπο που πρέπει να ασφαλίσουμε πλέον την παραγωγή μας και τη χρηματοδότηση που μπορούμε να τύχουμε στα κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το τρίτο θα λέγει για το τραπεζικό σύστημα, αν και σήμερα εξαντλήθηκε. Εγώ θα μιλήσω από τη μεριά του κλάδου, άρα δεν μιλήσω άλλο. Ακούσαμε βέβαια για πάρα πολλά δις. Δεν ξέρω πώς θα φύγουμε περισσότερο πλούσιοι σήμερα όλοι από εδώ. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι πραγματικά είναι πολύ σημαντικό να έχεις ένα υγιές τραπεζικό σύστημα. Και επειδή βιώσαμε και περίοδους που δεν ήμασταν, πραγματικά πρέπει αυτό να το πανηγυρίσουμε. Απ' την άλλη, όμως, πρέπει να εκτιμήσουμε αν έχουμε πραγματικά ένα τραπεζικό σύστημα σε όλες τις περιπτώσεις που είναι πραγματικά αρρωγό στην προσπάθεια του επιχειρηματία, ή δεν γίνεται πολλές φορές μέρος του προβλήματος. Για μένα θεωρώ ότι το τραπεζικό σύστημα θα πρέπει να δώσει πολύ μεγαλύτερη βαρύτητα στο κριτήριο του επιχειρηματικού σχεδίου, να έχει τη δυνατότητα στελεχειακά να μπορεί να αξιολογήσει το επιχειρηματικό σχέδιο, έτσι ώστε όταν φτάνουμε στην κακοτοπιά που πλέον λέμε ότι δεν έχει να μας πληρώσει, αν δεν έχεις παρακολουθήσει λοιπόν, αν δεν έχεις εξετάσει το επιχειρηματικό σχέδιο, αν δεν το παρακολουθείς πόσο υλοποιείται, αυτό τι αποτέλεσμα έχει? Απ' τη μία έχεις ή θα περνάμε το δόγμα, θα συνεχίσει να δυνατήσει την επιχείρηση για να μην σκάσει. Και εκεί έχουμε το δόγμα, όσα περισσότερα χρωστάς, τόσο πιο εύκολα σε δανείζουν. Ή θα αναγκαστείς στο τέλος να κουρέψεις, το οποίο αυτό βέβαια βρίσκεται στις παρυφές του αθέμητου ανταγωνισμού. Τελειώνοντας, αυτό που θέλω να πω είναι ότι να είμαι πολύ αισιόδοξος για το κομμάτι της ιχθυοκαλλιέργειας. Είμαι αισιόδοξος γιατί πιστεύω πάρα πολύ στο προϊόν. Μιλάμε για ένα προϊόν και για μια δραστηριότητα η οποία έχει πολύ χαμηλό περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Αντιλαμβάνεστε όλοι ότι σε σχέση με τα άλλα χερσαία ζώα δεν απαιτεί γλυκό νερό, που είναι η προκλήση του μέλλοντος. Και βέβαια παράγουμε ένα προϊόν το οποίο είναι υψηλής διατροφικής αξίας και εξαιρετικής ποιότητας. Τέλος, νομίζω ότι στις περισσότερες από τις συζητήσεις που γίνονται, δεν θέλω να πω βαρύγδουπες εκφράσεις, αλλά νομίζω ότι η χώρα είναι συγκεκριμένα. Μιλάμε όλοι για το παραγωγικό μοντέλο. Νομίζω ότι χωρίς να το έχουμε συναποφασίσει, έχουμε συμφωνήσει το παραγωγικό μοντέλο της χώρας να κατευθυνθούμε προς την παροχή υπηρεσιών. Με όποια μορφή έχει αυτό. Ο τουρισμός πραγματικά είναι βαριά βιομηχανία. Αλλά αν καταντήσουμε να μετράμε μόνο την επισκεψιμότητα και οι άνθρωποι που έρχονται εδώ ουσιαστικά αφήνουν τα λεφτά στο Airbnb και στα δωμάτια του ξενοδοχείου, γιατί ό,τι τους ταΐζουμε το εισάγουμε από το εξωτερικό γιατί δεν έχουν πρωτογενή παραγωγή. Δεν καταλαβαίνω ποια είναι η επιτυχία και τι πανηγύρι. Έτσι είναι. Είναι καινογράμμα μετά. Μειώνεται η αποτελεσματικότητα. Και αν λοιπόν μετά από την πανδημία, δηλαδή όταν περάσαμε τον COVID, δεν έχουμε αντιληφθεί ότι αν μια χώρα, ένα παραγωγικό μοντέλο δεν μπορεί να είναι βιώσιμο, αν δεν εδράζεται, αν δεν στηρίζει και αν δεν στηρίζεται στην πρωτογενή παραγωγή. Και στην πρωτογενή, δεν θεωρώ μόνο την πρωτογενή παραγωγή.
Όταν σήμερα κρέμεται πάνω από την ανθρωπότητα η επισιτιστική κρίση, αντιλαμβανόμαστε ότι αν δεν έχεις μια ισχυρή πρωτογενή παραγωγή, κατά τη γνώμη μου, και το λέω σε πολλά φόρα, είναι ότι ούτε οικονομικά ανεξάρτητος μπορείς να είσαι και νομίζω μελλοντικά θα δούμε ότι μάλλον δεν μπορεί να είσαι και εθνικά ανεξάρτητος. Συμφωνούμε και ευχαριστούμε για τη συμβολή σας. Last but not least και πάρα πολύ σύντομα, ο κύριος Κακούδης. Πόσο εύκολη είναι η πρόσβαση των επιχειρήσεων σε τέτοια χρηματοδοτικά εργαλεία και με ποια διαδικασία και κριτήρια επιλέγονται οι επιχειρήσεις που τελικά θα χρηματοδοτηθούν? Αυτό μας αφορά όλους το τελευταίο ερώτημα. Γραφειοκρατία και απίστευτα λεπορία. Μύθος ή πραγματικότητα? Για μας αυτή τη στιγμή είναι πραγματικότητα. Δεν ξέρω το μύθος τι είναι, σε τι αναφέρεται. Επειδή υποθέτω δεν έχω πάρα πολύ χρόνο, θα ξεκινήσω από το τελευταίο που είναι και το σημαντικότερο. Και Έτσι, θα πάω πείτε αυτό και νομίζω τα άλλα. Και θα προσπαθήσω να καταρρύψω εγώ αυτό το στερεότυπο, τη στερεότυπη άποψη ότι υπάρχει μεγάλη γραφειοκρατία στα προγράμματα, δίνοντας μια άλλη οπτική. Πέρα από την απορρόφηση, έτσι, που είναι οι δείκτες που κυνηγάμε πάντοτε στο τέλος των ετών και στο τέλος των προγραμματικών περιόδων, δίνεται μείζον σημασία από την κοινότητα αλλά και από την Εθνική Αρχή στην εξασφάλιση της διαφάνειας, στην εξασφάλιση της βεβαιότητας ότι οι κοινοτικοί πόροι κατευθύνονται στις επιχειρήσεις που πρέπει να φτάσουν. Όπως αντιλαμβάνεστε, αυτό απαιτεί πάρα πολλούς σχολαστικούς ελέγχους, απαιτεί εκτεταμένες δειγματοληψίες, διασταυρώσεις στοιχείων, πολλαπλά επίπεδα εγκρίσεων πολλές φορές. Ναι, προφανώς αυτά επιβαρύνουν σε χρόνο την όλη διαδικασία. Το μεγάλο ζητούμενο και η μεγάλη πρόκληση για μένα είναι να μπορείς να πάρεις μεγάλες βεβαιότητες σε ελάχιστους χρόνους. Εδώ ερχόμαστε λοιπόν εμείς και λέμε ότι θα πρέπει, και έχουν γίνει ήδη μεγάλα βήματα, να μπουν σύγχρονα εργαλεία, να μπει η ψηφιακή εποχή μέσα στην όλη διαδικασία. Να μπουν ή έχουν μπει? Θα μπουν ή έχουν μπει? Έχουν γίνει πολύ σημαντικά βήματα. Θέλω να σας πω για τη νέα περίοδο, ας πούμε, έτσι, χειροπιαστά πράγματα. Έχει επιτευχθεί αυτό που το ζητούσαμε χρόνια, να γίνει η διασύνδεση του πληροφοριακού συστήματος των κρατικών ενισχύσεων με τις μεγάλες εθνικές βάσεις. ΑΔΕ, Εργάνη, Γεμή. Αυτό διευκολύνει και τους επιχειρηματίες για να μην μαζεύουν και υποβάλλουν πάρα πολλά δικαιολογητικά, τη χαρτούρα που λέμε. Παράλληλα επιτρέπει σε εμάς να έχουμε μεγάλη βεβαιότητα για το αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν έχει επιτευχθεί αυτό το πράγμα. Ωραία. Ναι, είμαστε ικανοποιημένοι. Θα έλεγα ότι υπάρχουν μεγάλα περιθώρια βελτίωσης. Θέλουμε να βελτιωθούμε, θέλουμε να μπει και η τεχνητή νοημοσύνη μέσα σε αυτά τα εργαλεία, ώστε να γίνει πιο ολιστική η προσέγγισή μας. Τώρα, για την πρόσβαση που με ρωτήσατε, σίγουρα υπάρχει πάρα πολύ εύκολη πρόσβαση στην ενημέρωση. Η ενημέρωση είναι το ίμιση του παντός. Δηλαδή, με ένα πλέγμα δράσεων, εκδηλώσεων, δελτίων, τύπων social media, οποιοδήποτε στοιχειωδώς ενδιαφερθεί, θα μάθει γιατί νέο υπάρχει εκεί έξω. Η διαδικασία, εντάχει θα το πω τώρα, γιατί όλο αυτό είναι μια ολόκληρη συζήτηση, αξιολόγηση επιλογής μάλλον των πράξεων είναι σε 2 στάδια. Γίνεται ένας έλεγχος τυπικών προϋποθέσεων, δηλαδή κατά πόσο μια επιχείρηση πληρεί προδιαγραφές που βάζει η πρόσκληση, μέγεθος, νομική οντότητα, στοιχεία οικονομικά για να μπει στην πρόσκληση, και αυτές που προκρίνονται μπαίνουν στην αξιολογική διαδικασία, δηλαδή μπαίνουν στην αξιολόγηση σε κριτήρια που είναι απολύτως αντικειμενικά, διότι είναι κριτήρια που έχουν να κάνουν, εξάγονται από τους επίσημους δείκτες, επιχειρηματικούς δείκτες κάθε επιχείρησης. Οκ, και μετά. Αυτό είναι το story. Μάλιστα. Άρα, θα ήθελα να ευχαριστήσω το πάνελ μου για την πολύ έτσι, καλή και διευρυμένη αυτή θεματολογία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον Σέβε που μας προσκάλεσε. Ευχαριστούμε εσάς που είστε μαζί. Και περνάμε, δεν ξέρω, σε διάλειμμα. Θα έρθει η κυρία Υπουργός. Ας με ενημερώσουμε. Συνεχίζετε λοιπόν με το επόμενο πάνελ. Οκ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.